Καλημέρα σας από το ΑΡΚ και από όλα τα παιδιά μας. Η μέρα ξεκινάει πάρα πολύ ωραία σήμερα, με ήλιο, αλλά τη νύχτα κάνει κρύο και έτσι τα παιδιά ζεσταίνονται τώρα στον ήλιο. Τους αρέσει πάρα πολύ. Και η Μελίσσα είναι ξανά εδώ για 3 μήνες. Μας βοηθάει όπου μπορεί, κάθε μέρα, όλη μέρα είναι εδώ. Και εδώ καθαρίζει τα μπολ με νερά για τα παιδιά. Μωρέ, μωρέ. Όλοι κάθονται στον ήλιο. Αυτός είναι ο Happy. Τον ετοιμάσαμε γιατί βρήκε ένα πάρα πολύ καλό σπίτι στην Ολλανδία και έτσι σύντομα θα έχουμε και άλλα νέα. Είναι πολύ καλό παιδί. Οι κουβέρτες που είχαμε πλύνει μπορούν να στεγνώσουν τώρα. Η Μαρίνα ταΐζει τα κατάκια που μπροστά στο ΑΡΚ. Και όλα τα έξω. Ναι, και όλα τα έξω. Μόλις ήρθα από τη βόλτα της. Η Τζέννη από την Αυστραλία καθαρίζει τα κλουβιά. Πάει σφαίρα. Η Τζέννη είναι εδώ για 3 μήνες και βοηθάει όπου μπορεί. Εδώ καθαρίζει τα μπολ με νερά για τα παιδιά. Και εδώ είναι η Νάταλη. Μας βοηθάει 2 φορές την εβδομάδα. Και εδώ καθαρίζει τα μπολ με νερά. Το κάνει πολύ. Και τώρα ετοιμάζεται και πραγματάκια για να το πουλήσουμε στο μπαζάρ με τα Χριστούγεννα. Θα είναι πάρα πολύ ωραία. Κοίτα, κοίτα, την αγαπάνε.